παίξω. Τάμπη, βγες έξω μες το γαμίσω. Τάμπη. Γιατί δεν βγαίνει ο μαλάκας? Ο Τάμπη έρχεται στον πουλάτσα τζίδικο συνήθως. Ω μαλάκα, πάω να φύγω. Τα κορίτσια είναι χάζα. Του λέει, πουτάνες, έξω από εδώ μη σας γαμίσουμε. Χαχαχα, έχω κάτι άλλο. Έτσι είναι καλύτερα. Πουτάνες έξω από εδώ για μη μας γαμίσετε. Για να ακούσω τι λένε. Έχετε ακούσει φλόμια. Τι λες ρε μαλάκα? Και λογότερος τρώει. Πρέπει να τρώει παλιοκότερος. Θα πρέπει να ακούσω κι άλλες μαλακίες του Τάμπη. Για να ακούσουμε τι λέει. Τι λέει ρε μαλάκας? Για να ακούσω, μη κλάσει όμως. Παιδιά, είναι χάλια. Είχα δει μια φορά που βούτυξε το κεφάλι της στην τουαλέτα. Για ξαναπες το αυτό ρε μαλάκα. Λέω, είναι πολύ χάλια, γιατί μια φορά την είχα δει που βούτυξε το κεφάλι της στην τουαλέτα. Τι λέει ρε μαλάκας? Όχι να πάει με σακούλα στο κεφάλι, καλύτερα θα να βάλει χαρτόκουτα στη μάπα της, στην ηλίθεια την σκατωμένη. Τι λέει ο γκέι? Μαμά, ο Τάμπη με στεναχώρησε. Μαμά. Λουλού, τι σκατάω κάνεις πάλι και κλαις. Πούστη Τάμπη, θα σου γαμίσω. Όχι, Λουλού, βρίζει, πάνω την μάπα σου. Γαμιόλι, το γαμιόλι τον Τάμπη. Λουλού, δεν σου έχω πει να μην βρίζεις. Γιατί, αφού ο Τάμπη λέει ότι είμαι άσχημος. Τι σε είπα ότι είσαι άσχημος ή άσχημη? Ναι, αυτό μου είπε. Με κάνεις και γελάω. Κάντε γάμισου και εσύ μωρή. Λουλού, ξέρεις κάτι, είσαι πανέμορφο κοριτσάκι. Όχι μωρή, είμαι άσχημος. Δεν θα το ξανακούσω αυτό, είσαι πολύ όμορφη. Όχι, δεν μας σχέζει κι εσύ. Ωραία, αφού δεν με πιστεύεις, πάμε λίγο στον πλαστικό χειρουργό. Θα σε κάνει την πιο όμορφη τραβεστή του κόσμου. Άντε καλά. Έτοιμο το μακιγιάζ. Δες. Τι, πώς έγινα έτσι ρε? Για να δούμε. Ο Ζουμπάς. Τι βρωμάει έτσι? Συγγνώμη μωρή, σου ευχαριστώ ρε γκέι. Όχι, εγώ σου ευχαριστώ αγόρι μου. Θα ρίξω την μπάλα τώρα εδώ, εγώ θα ρίξω εδώ. Ωραία, πάραστη. Με γάμισε πάλι. Αχ, θα μας πήρε παγωτό πάλι. Κορίτσια είναι το παγωταντής. Πες το πέρα Εγώ δεν θα σας κεράσω. Όχι, εγώ ρε μαλάκα. Φύγε στην άκρη, χοντρέ, χοντρέ, καραφλό. Ποιος πεις Κάτω χοντρά. γάμισου ρε. Είναι αυτό το πουτανάκι. Κάτω γάμισου ρε. Μας παίρνει τη θέση. Κυρία. Κυρία, είστε πανέμορφοι. Καλά ρε, είσαι τόσο μαλάκας που. Συγγνώμη κύριε μου. Καλά ρε, παίζεις σκάλου για μένα. Τι μαλάκας. Φυσικά είναι. Είναι πανέμορφοι. Ναι, το ξέρω ότι είμαι όμορφος. Είστε κουκλάρα κυρία, θέλετε να έρθετε σπίτι μου σήμερα? Όχι ρε γκέι. Το άκουσες εγώ δεν Σκάσε σου πάω, δεν βρήκα πρώτος. Κυρία, να σας κεράσω. Ποιος νομίζει ότι είσαι εσύ? Είναι μια κουκλάρα. Εγώ που είμαι μάστορας θα της πάρω παγωτό. Λοιπόν, 2 χωνάκια σοκολάτα παρακαλώ. Σε ευχαριστώ ρε μαλάκα. Είσαι αληθινός γκέι. Το καινούργιο μου φόρεμα. Ναι. Ορίστε, 2 χωράκια κρέμα. Σε ευχαριστώ ρε. Τώρα εμείς θα σας κεράσουμε. Πω καράφλα σε βάλε μαλλιά. Σοκολάτα, πάρτε λίγο. Τι έκανες το ποπομάστορα. Εγώ με κέρδευα. Πάρα να φάω με το μαλάκα. Εγώ δεν θα βρω. Εγώ δεν θα μίσω.
Εγώ δεν γάμισα το χαλακά. Εγώ έχω τη γιαγιά σου έτσι κι αλλιώς.